Ήταν μια φορά ένας άνθρωπος φτωχός που τον έλεγαν Αντώνη. Ζούσε σε ένα μικρό χωριό με τη γυναίκα του και το παιδί του. Η φτώχεια του όμως ήταν τόσο μεγάλη που αποφάσισε να ξενιτευτεί. Δεν είναι ζωή αυτή που κάνουμε, βρε γυναίκα. Θα σηκωθώ να πάω να δουλέψω στην πόλη. Να κάνω λεφτά και να έρθω να ζήσουμε σαν άνθρωποι. Να πας, φτάνει να μην μας ξεχάσεις, είπε η γυναίκα του. Και την άλλη μέρα η γυναίκα και γιος τον αποχαιρέτησαν με δάκρυα στα μάτια. Πήγε ο Αντώνης στην πόλη, μα δεν έβρισκε δουλειά. Με τα πολλά μπήκε και δούλεψε υπηρέτης σε έναν άρχοντα πολύ τσιγκούνι. Θα σε πληρώσω όταν θα φύγεις, για να μην τα χαλάσεις, του λέει ο άρχοντας, και ο φτωχός τι να κάνει, δέχτηκε. Ο Αντώνης δούλεψε φιλότιμα, χωρίς να παίρνει λεφτά, κάνοντας μεγάλη υπομονή. Έτσι πέρασαν 10 ολόκληρα χρόνια, ώσπου ζήτησε να πληρωθεί για να φύγει. Σκέφτηκε τότε ο άρχοντας τι να του δώσει και έλεγε μέσα του: να του δώσω 100 λίρες είναι πολλά. Να του δώσω 50 είναι πάλι πολλά. Ας του δώσω 20. Αλλά και τι μου έκανε, θα του δώσω 10. Στο τέλος έβγαλε 5 λίρες, αλλά του έδωσε μόνο τις 3. Τόσο λίγα, είπε ο φτωχός Αντώνης. τόσο κάνει η δουλειά σου. Άμα θέλεις κι άλλα, κάτσε ακόμα 10 χρόνια και θα σου δώσω άλλες 3 λίρες. Μα ήταν κι αυτά τόσο λίγα και τα άλλα 10 χρόνια τόσο πολλά, που ο καημένος ο Αντώνης πήρε 3 λίρες και έφυγε. Στο δρόμο συνάντησε έναν ασπρομάλη γέρο. Αν μου δώσεις 1 λίρα, θα σου δώσω 1 καλή συμβουλή, του είπε ο γέρος. Σκέφτηκε λίγο ο Αντώνης και είπε μέσα του: και με τις 3 λίρες φτωχός και με τις 2 φτωχός. Και έδωσε τη 1 λίρα στο γέρο και αυτός του είπε: να μη ρωτάς για ό,τι δεν σε μέλει, αυτή τη συμβουλή σου δίνω. Αν θες τώρα να σου πω και μια δεύτερη συμβουλή που θα είναι καλύτερη από την πρώτη, δώσε μου άλλη 1 λίρα. Και με τις 2 φτωχός και με τη 1 φτωχός. Σκέφτηκε ο Αντώνης και έδωσε και τη δεύτερη λίρα στο γέρο.
ξεστρατίζεις από το δρόμο που διάλεξες. Αυτή είναι η δεύτερη συμβουλή μου. Αν θέλεις όμως να σου πω και μία τρίτη που θα σε ωφελήσει πιο πολύ και από τη δεύτερη, δώσε μου άλλη μία λίρα. Και με τη μια φτωχός και με καμιά το ίδιο, είπε πάλι ο Αντώνης και έδωσε και την τελευταία λίρα. Τον απόψινό θυμό φύλαξε τον το πουρνό. Αυτή είναι η τελευταία μου συμβουλή. Φεύγοντας ο φτωχός Αντώνης σκεφτόταν. Έκανα καλά, δεν έκανα καλά. Δεν βαριέσαι και με τις 3 λίρες φτωχός και με καμιά το ίδιο. Και τράβηξε το δρόμο του. Κάτω βρήκε έναν αράπη, 3 μέτρα μπόι, που έκανε μια πολύ παράξενη δουλειά. Κολούσε χρυσά φλουριά πάνω στα φύλλα μιας λεμονιάς. Ο Αντώνης παραξενεύτηκε, κοντοστάθηκε και ήταν έτοιμος να τον ρωτήσει γιατί κολλάει φλουριά πάνω στα φύλλα, όταν θυμήθηκε την πρώτη συμβουλή του γέρου. Μη ρωτάς για ό,τι δεν σε μέλει. Και τότε είπε μια καλημέρα και συνέχισε το δρόμο του. Πού πας? Έλα εδώ να μαζέψεις χρυσά φλουριά. Άκουσε μόνο να σου πω γιατί σου τα δίνω. 100 χρόνια κάνω αυτό που βλέπεις. Αλλά όποιος περνά από εδώ θέλει καλά και σώνει να μάθει γιατί κάνω αυτή τη δουλειά. Άκου τι έγινε με αυτόν που πέρασε πριν από λίγο. Ένα τόσο ανθρωπάκι που στάθηκε και με ρώτησε γιατί κολλάω φλουριά πάνω στα φύλλα. Τι είπες? Του κάνω. Γιατί κολλάς φλουριά πάνω στα φύλλα? Μου λέει. Δεν ακούω, από τα άλλο μου τα αυτή, του λέω. Γιατί κολλάς φλουριά πάνω στα φύλλα? Δεν ακούω, πιο δυνατά, του ξαναλέω. Έτσι για πλάκα. Φωνάζει αυτός τα ίδια, ξελαρικιάζεται. Πιο δυνατά, του ξαναλέω. Φωνάζει αυτός, φωνάζω εγώ, θυμώνω πολύ και του αστράφτω μια σταυτή με τούτο το χέρι. Πάει το ένα αυτή, κουφάθηκε. Αμέσως του δίνω μια με τούτο το χέρι και έτσι κουφάθηκε ολότελα. Και πήρε δρόμο και έφυγε, χωρίς να ξαναρωτήσει γιατί κουλάω φλουριά πάνω στα φύλλα. Να μην στα πολυλογώ, κάπως έτσι έγινε με όλους. Και έφυγαν άλλος κουτσός, άλλος στραβός, άλλος κουφός, άλλος τρελός και μόνο εσύ δεν με ρώτησες τίποτα. Αλλά στάθηκες και μου είπες καλημέρα και μετά τράβηξες στον δρόμο σου. Πάρε λοιπόν τώρα όσα φλουριά θέλεις, γιατί τα αξίζεις. Χαρούμενος ο Αντώνης μάζεψε όσα φλουριά χωρούσαν οι τσέπες του. Κι ύστερα ευχαρίστησε τον αράπη και έφυγε. Να που έκανα καλά και έδωσα μια λίρα για μια συμβουλή. Άλλος ήρθε γερός και έφυγε κουφός. Άλλος έφυγε στραβός, άλλος κουτσός, άλλος τρελός. Και εγώ που ήρθα φτωχός έφυγα πλούσιος. Πιο πέρα συνάντησε κάτι ταξιδιώτες που πήγαιναν κι αυτοί τον ίδιο δρόμο. Γνωριστήκανε και πηγαίνανε παρέα. Σε ένα σταυροδρόμι βλέπουν μια ταμπέλα με ένα βέλος που έδειχνε μια ταβέρνα. Μάγκες, πάμε να πιούμε. Πάμε. Πάμε, ετοιμάστηκε να πει και ο Αντώνης, μα θυμήθηκε τη δεύτερη συμβουλή. Μη ξεστρατίζεις από το δρόμο που διάλεξες. Εγώ θα κάτσω εδώ και θα σας περιμένω, είπε και έκατσε κάτω από ένα δέντρο.
και όπως ήταν κουρασμένος, τον πήρε ο ύπνος. Ξαφνικά ξυπνάει από έναν άνθρωπο που ήρθε σαν παλαβός και έπεσε πλάι του. Τι συμφορά ήταν κι αυτή? Ποια συμφορά? Δεν είδες τίποτα? Δεν άκουσες τίποτα? Κοιμόμουνα, τώρα ξύπνησα. Κοίτα πως ήρθε το κακό. Ετοιμαζόμουν να κλείσω την ταβέρνα μου και να φύγω. Και έρχεται μια παρέα. Πού να φανταστώ τι θα γίνει? Δεν φαίνονται για τρέλοι. Ζήτησαν τσίπουρο. Τους έδωσα. Τους έδωσα και σε εσάς τραγάλια. Τρώγανε και πίνανε. Κι άλλο τσίπουρο! Λέγανε. Και τους έφερνα. Κι άλλο τσίπουρο φωνάζανε. Τι να κάνω, τους έδρα. Γίνανε στουπί στο μεθύσι. Και ξαφνικά ο ένας τραβάει μια πιστόλα και μπαμ δίνει μια στο ταβάνι. Αμέσως όλους μπουμ δίνει μια σε ένα βαρέλι με το τσίπουρο. Κι άλλοι άρχισαν όλοι να βαράνε μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπαμ, πάνε τα βαρέλια. Γέμισε η ταβέρνα τσίπουρο, ρακί, ούζο. Εγώ τραβούσα τα μαλλιά μου και αυτοί στήσανε χώρο τσαλαμπουτώντας μέσα στα ρακιά και στα τσίπουρα. Βρε, με καταστρέψατε, τους φωνάζω. Άσε μας, θα το κάψουμε απόψε, λέει ο ένας και δίνει άλλη μια πιστολιά και πετυχαίνει ένα βαρέλι γεμάτο σπίρτο. Αυτό ήταν. Για πότε τυλίχτηκαν όλα στις φλόγες, ούτε εγώ το κατάλαβα. Ευτυχώς στεκόμουν στην πόρτα και μπόρεσα και πετάχτηκα έξω. Αλλιώς θα είχα καεί κι εγώ όπως κάηκαν όλοι οι άλλοι. Αλλά αυτοί τα θέλανε και τα πάθανε. Όμως εγώ τι έφταιγα? Που όλη μου η περιουσία έγινε καπνός και στάχτη. Μπορείς να μου πεις? Τι να του πει ο Αντώνης, που έμεινε με το στόμα ανοιχτό και σκεφτότανε. Πω, φτηνά τη γλίτωσα. Μόνο με μια λίρα. Δίκιο έχει γέρος που είπε πως η δεύτερη συμβουλή αξίζει πιο πολύ από την πρώτη. Τέλος πάντων, κάποτε έφτασε σπίτι του. Ήταν νύχτα και η γυναίκα του δεν τον γνώρισε. Ας μην της πω αμέσως ποιος είμαι. Τόσα χρόνια λείπω. Άσε να δούμε πρώτα τι γίνεται στο σπίτι μου. Είμαι περαστικός. Βάλε με κάπου να κοιμηθώ απόψε. Και της έδωσε 2 χρυσά φλουριά. Λυπάμαι, μα δεν μπορώ να σε βάλω μέσα στο σπίτι. Μπορείς όμως να κοιμηθείς στο κατόγι. Και πληρωμή δεν παίρνουμε στον τόπο μας, είπε. Και του έδωσε πίσω τα 2 φλουριά. Του έφερε και ένα πιάτο ζεστή σούπα και 2 κουβέρτες. Και μετά μπήκε μέσα στο σπίτι, κλείνοντας πίσω της την πόρτα. Σε λίγο, ο Αντώνης βλέπει μέσα στο σκοτάδι έναν άντρα να μπαίνει στο σπίτι. Το αίμα του ανέβηκε στο κεφάλι. Τι νάτινη! Με ξέχασε και ξαναπαντρεύτηκε. Κι εγώ τυραννιόμουνα στα ξένα. Θα τη σκοτώσω. Θα σκοτώσω και αυτή και αυτόν. Και τραβάει την πιστόλα από τη μέση του. Ήταν έτοιμος να ορμήσει απάνω όταν θυμήθηκε την τρίτη συμβουλή. Τον απόψινό θυμό φύλαξε τον το πουρνό. Όχι, τώρα. Γιατί το πρωί? Το ίδιο δεν είναι? Έπειτα όμως λέει: Άσε για αύριο. Μια λίρα έδωσα, ας μην πάει χαμένη. Και έπεσε να κοιμηθεί. Σε λίγο όμως φώναξε: Θα τους φάω τους άτιμους! Και ξανασηκώθηκε. Μα εκείνη την ώρα θυμήθηκε τα λόγια του γέρου, που του είπε πως η τρίτη συμβουλή αξίζει πιο πολύ από τη δεύτερη. Και τελικά αποφάσισε να του σκοτώσει πρωί-πρωί. Από την ανησυχία του άργησε πολύ να κοιμηθεί.
Όταν ξύπνησε, άκουσε πάνω βήματα. Ταράχτηκε πάλι, μα είπε: «Ας τους τιμωρήσει ο Θεός για το κρίμα τους». Και άνοιξε την πόρτα να φύγει, να πάει στο καλό. Μα εκείνη την ώρα άνοιξε εκεί πάνω πόρτα και ακούστηκε μια ανδρική φωνή που έλεγε: «Γεια σου μάνα, δεν θα αργήσω το βράδυ?» Τα ακούει αυτό ο Αντώνης και δίνει μια στο κούτελό του. «Βρε, τι κακό πήγα να κάνω! Το παιδί μου θα σκότωνα και τη γυναίκα μου!» Και έτρεξε αμέσως απάνω. Αγκαλιάστηκαν, φιλήθηκαν, έκλαψαν και ύστερα μπήκανε όλοι μέσα. Βγάζει ο Αντώνης από τις τσέπες του τα χρυσά φλουριά και τα απλώνει πάνω στο τραπέζι. «Καλά είναι τα χρυσά φλουριά, αλλά πιο πολύ αξίζουν οι καλές συμβουλές. Έμαθα 1, 2, 3. Από όλες πιο καλή η τρίτη. Τον απόψινό θυμό φύλαξε τον το πουρνό», είπε και τους αγκάλιασε πάλι και τους ξαναφίλησε. Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.